Λοιπόν, Inktober μέρα πρώτη. Τι είναι το Inktober? Ουσιαστικά υπάρχει ένα prompt list, σου δίνει 31 λέξεις και πρέπει να ζωγραφίσεις κάτι με βάση αυτή τη λέξη. Εδώ πέρα θα δείτε το list. Ναι, και ουσιαστικά ζωγραφίζεις, κάνεις μια ζωγραφιά με ink, με στυλό, όχι με μολύβι, για 31 μέρες, δηλαδή κάθε μέρα του Οκτώβρη κάνεις μια ζωγραφιά με ink. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω περάσει την πρώτη μέρα, δεν μπορούσα να ζωγραφίσω κάτι την πρώτη μέρα, οπότε ξεκινάμε από τη δεύτερη, αλλά θα ξεκινήσω από το πρώτο prompt, την πρώτη λέξη, και θα κάνω 31 ζωγραφιές. Οπότε θα τελειώσει, υποθέτω, 2 Νοέμβρη, εκτός αν αργήσει και σκυπάρω πάλι μέρα. Anyway, δεν έχει σημασία, το θέμα είναι ότι κάνεις 31 ζωγραφιές και επειδή έχω πάρα πολύ καιρό να ζωγραφίσω, λέω γιατί όχι, θα με βοηθήσει να κάνω εξάσκηση. Τώρα, το πρώτο prompt είναι Dream. Λοιπόν, έχω μολυβάκι, τη μολυβάκι 2B. Έχω αυτό το άσπρο gel pen. Έχω ένα μηχανικό μολύβι. Αυτά που έχω αυτή τη στιγμή δεν ξέρω ποια θα χρησιμοποιήσω. Έχω κάτι fine liners. Fine liners της Pigma Micron, Sakura Pigma Micron τέλος πάντων. Και αυτή εδώ η μάρκα δεν ξέρω, Unipen fine liner. Από 0,1, 0,2, έχω 0,1, 0,2, 0,5 και 0,8. Μια γόμα, μύτες και εξίστρα. Λοιπόν, θα αξίσω το μολύβι γιατί δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιήσω το μηχανικό ακόμα. Και πάμε να ξεκινήσω, να ξεκινήσω ό,τι θες πες, το σχέδιο. Πρώτο είπαμε Dream. Θα βάλω μουσική και απλά θα ζωγραφίσω και θα πάει speedlapse λέω. Timelapse ή speed paint. Ένα από τα δύο. Γι' αυτό θα είναι πολύ απλό, δεν ξέρω πώς θα βγει αυτό το λάθος για εξωγήινος περίεργο, θα βγει, δεν ξέρω. Ναι, γιατί έχω, όπως είπα, πάρα πολύ καιρό να ζωγραφίσω, οπότε δεν έχω πολύ υψηλά standards. Θα δείξει το τέλος, πίσω στο timelapse.
Αυτό ήτανε. I guess τα λέμε αύριο, δεν ξέρω.